σαν να σε θυμάμαι. Έχουμε συναντηθεί κάποτε στην Κοπαΐδα. Είναι ευτύχημα που μιλάς τα ελληνικά τόσο καλά. Αυτό σημαίνει πως θα ξέρεις και τις συνήθειες του τόπου μας. Θα έχεις υπόψη σου λοιπόν πως στην Ελλάδα μετά το γάμο προτιμούμε το γλέντι και όχι τους σκοτωμούς. Και φυσικά σε κάτι τέτοιες ώρες οι καμπάνες δεν πρέπει να σωπαίνουν.